Κυρία Ανδρούτσου, τι κάνετε, είμαι από το νότιο.gr και του γειτονιά μου. Καλά είστε? Καλά, εσείς? Να πούμε έτσι από τον ήλιο, να μην... πώς πάμε? Καλά, καλά. Έχουμε σε μια διαδικασία καθαριότητας και κυρίως αποξήλωσης για να αποτρέψουμε κίνδυνο φωτιάς. Θα έρθουν και τα μέσα που δεν μου είναι στην κάτω μεριά του GCB. Τι βλέπουμε τελικά για τον ασύρματο, τι πρόκειται να γίνει, τι πιστεύετε? Όσο είναι υπόθεση όλων των πολιτών, είμαστε αισιόδοξοι ότι θα παλέψουμε και θα κατακτήσουμε το αυτονόητο. Το να περιέλθει σε χρήση όλος ο χώρος στο Δήμο Αγίου Δημητρίου και να μπούμε σε μια διαδικασία ανάπλασης με κύριο άξονα τη φύτευση και τη μετατροπή του σε έναν χώρο εκτεταμένου πρασίνου. Εδώ σήμερα συμμετέχει πολλοί κόσμος σε αυτή την προσπάθεια. Από το πρωί είναι και δύσκολες ημέρες, γιατί ήδη έχουμε μπει στο καλοκαίρι, πολλοί που Σαββατοκύριακα λείπουν, τα σχολεία έχουν εκδηλώσει δραστηριότητες στη λήξη της χρονιάς, έχουμε συμμετοχή. Ναι, είναι ίσως υπόθεση λίγων, δεν ασχολείται πάρα πολύ ο κόσμος με αυτά. Αυτό είναι θέμα της παθογένειας της ελληνικής κοινωνίας που έχει προκύψει τελευταία 20 ετία, θα έλεγα, γιατί δεν έχετε σημαίνει το θέμα, ούτε θα σταματήσει σήμερα. Ενώ ο κόσμος ζητάει, δεν συμμετέχει. Ναι, βέβαια. Είμαστε στη λογική της ανάθεσης. Τα αναθέτουν μας στους συλλόγους, μας στους φορείς, μας στο Δήμο, στο κράτος, αόριστα. Η ανάθεση πρέπει να σταματήσει και πρέπει να πάμε στη λογική της συμμετοχής. Εδώ τα πράγματα, τα δημοτικά, πώς τα βλέπετε γενικότερα τώρα? Μπαίνουν σε μια προεκλογική περίοδο. Νωρίς για να μιλάμε για αυτά, έχουμε ένα χρόνο ακόμα, δουλειά χρειάζεται να γίνει και τα υπόλοιπα έρχονται. Εμάς δεν μας απασχολεί το θέμα των επόμενων εκλογών, με την έννοια ότι έχουμε τόσο πολύ μεγάλη προσπάθεια ακόμα για να ολοκληρώσουμε κάποιο μέρος από το πρόγραμμά μας και τις δεσμεύσεις μας σε τόσο δύσκολη περιραίους ατμόσφαιρα, που εκείνο μας απασχολεί. Οκ, ευχαριστώ. Να είστε καλά.